10, 15, 20, 25, 30. Σε κάθε απλή καθημερινή σας στιγμή, τα μικρόβια παραμονεύουν. Έτσι αυξάνεται ο κίνδυνος των μολύνσεων για σας και τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Μέχρι να εμφανιστεί το Dettol. Το Dettol είναι απόλυτα ασφαλές για το δέρμα. Εξασφαλίζει την απαραίτητη υγιεινή, εξουδετερώνοντας το 99,9% των μικροβίων. Κάθε μέρα 100% σιγουριά Dettol. Σε κάθε απλή καθημερινή σας στιγμή, τα μικρόβια χρησιμοποιούν τα ανυποψία στα χέρια σας για να εξαπλωθούν. Έτσι αυξάνεται ο κίνδυνος μολύνσεων για σας και τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Μέχρι να εμφανιστούν τα σαπούνια Dettol, που εξουδετερώνουν τα μικρόβια, εξασφαλίζοντας καθημερινή υγιεινή και φροντίδα στα χέρια σας. Κάθε μέρα 100% σιγουριά Dettol. Συνιστάται από την Εταιρεία Προληπτικής Ιατρικής και Πρωτοβάθμιας Περίθαλψης.